Αγαπητέ Γιώργο, πες μου για ποιο λόγο ΣΥΡΙΖΑ, για ποιο λόγο σε ευρωεκλογές πρέπει να δοθεί ο ψήφος αριστερά, όπως λέει το σύνθημά σας, για πρώτη φορά αριστερά, και τι πρεσβεύετε ότι μπορείτε να αλλάξετε μέσα στην Ευρωβουλή, πέρα από την παρουσία του Μανώλη του Γλέζου, που είναι σημαντική και συμβολικά και ουσιαστικά, με βάση τις επικείμενες εξελίξεις. Και έχω ξαναπεί άλλη μια φορά, για μένα ως πολίτη που ασχολούμαι πολλά χρόνια με τα Κίνα, το ζητούμενο θα έπρεπε να ήταν η αλλαγή νομισματικής πολιτικής σε αυτό που ζούμε σήμερα. Ξεκινάω από το τελευταίο. Σε αυτό που λέτε έχετε δίκιο, διότι το ζήτημα δεν είναι πώς λέγεται το νόμισμα, αλλά ποια είναι η πολιτική η οποία το συγκροτεί. Αν η πολιτική είναι η σημερινή πολιτική του μονεταρισμού που λέει ότι τα λεφτά πρέπει να είναι λίγα και να είναι στις τσέπες των πλουσίων, προφανώς δεν πηγαίνουμε πουθενά. Λέμε για πρώτη φορά αριστερά γιατί όλα τα άλλα τα είδαμε. Λέμε για πρώτη φορά αριστερά επειδή ο Τσίπρας είναι υποψήφιος. Υπάρχει μια ελληνική υποψηφιότητα για την Προεδρία της Κομισιόν, η οποία δημιουργεί μια θετική δυναμική και για τη χώρα σε ολόκληρη την Ευρώπη. Θα έχουμε μια υπερδιπλάσια, ενδεχομένως και τριπλάσια, σε αριθμό βουλευτών ευρωομάδα της αριστεράς. Και είναι και αυτό που λέμε η κατάρα του να ζει σε ενδιαφέροντες καιρούς. Πάμε σε μια Ευρωβουλή μετά από 7 χρόνια κρίσης, όπου θα πρέπει να μπουν τα θεμέλια για την Ευρώπη ή για να προχωρήσει μπροστά ή για να πάει προς τα πίσω, προς τη δεκαετία του 50, όπως είπατε και εσείς προηγουμένως. Λοιπόν, ευχαριστώ πάρα πολύ και τον